Παιδες, όπως βλέπετε εδώ πέρα, σε μια σιλικονίτσα χτύπησε αυτό εδώ. Εννοείται πως θα το κάνουμε CQR, μην το παιδέψουμε και πολύ. Συγγνώμη να το βάλω στο στόμα το κινητό, άμα δεν φαίνεται τίποτα. Χω. Sorry παιδιά τώρα για το τέτοιο, αλλά είμαι μόνος μου και δεν μπορεί να με τραβήξει κανείς. Εγώ και χαμηλή μπαταρία. Κανόνισε μωρή, στα 3 κιλά, 5, όσα θες.